Ολυμπιακός Απόλλωνας Μήνης 2-0, Ατρόμητος Πας Γιάννηνα 0-2, Βόλος Λάρισα 1-1, Λαμία Παναθηναϊκός 0-2, Άρης Αστέρας Τρίπολης 1-3, Πανετολικός ΠΑΟΚ 1-3 και ΑΕΚ Όφι 2-1. Η βαθμολογία λοιπόν μετά από 7 αγώνες, όχι για όλους όπως βλέπετε αριστερά στη βαθμολογία της ομάδας που δεν έχουν 7 αγώνες. Ο Άρης είναι πρώτος με 16 βαθμούς, δεύτερος Ολυμπιακός με 13, η ΑΕΚ έχει επίσης 13 και ο ΠΑΟΚ έχει 12 στην 4η θέση. Ο Βόλος είναι πέμπτος με 12 βαθμούς, ο Αστέρας Τρίπολης έκτος με 10, έβδομος ο Πας Γιάννηνα με 8, 8ος ο Ατρόμητος επίσης με 8, 9ος ο Παναθηναϊκός με 6 βαθμούς, 10ος ο Όφι με 6, 11ος ο Απόλλωνας με 3, 12ος ο Πανετολικός με 3, 13η η Λάρισα με 2 και 14η η Λαμία με 1 βαθμό. Λοιπόν, Βόλος και Λάρισα μοιράστηκαν τον βαθμό στην 7η αγωνιστική. Η Λάρισα προηγήθηκε με πέναλτι στο 51, αλλά οι γηπεδούχοι που έμειναν με 9 παίκτες ισοφάρισαν με το Δουβίκα στο 83. Το θεσσαλικό ντέρμπι στο Βόλο τα είχε όλα εκτός από νικητή. Για την ομάδα του Βόλου ήταν η δεύτερη εντός έδρας ισοπαλία, ενώ για την ΑΕΛ η πρώτη εκτός έδρας. Η ΑΕΛ συνάντησε ένα παλιό γνώριμο, ο Ουάρντα χαιρέτησε όλο τον πάγκο των Βυσσινή με την πρώτη ευκαιρία να ανήκει στους γηπεδούχους. Σέντρα του Μπαριέντος, κοντρόλ και σούτ ο Δουβίκας, η μπάλα out στο 4ο λεπτό. Η απάντηση για την ομάδα του Μιχάλη Γρηγορίου που έπαιξε για πρώτη φορά φέτος με διάταξη 3-5-2 ήρθε στο 7. Από πάσα του Πλατέλα, ο Μιλοσάβλεβιτς με δυνατό σούτ δεν βρήκε στόχο. Ο Βόλος στο 100ο του παιχνίδι πρωταθλήματος και στις 3 κατηγορίες ανέβασε στροφές. Στο 11 σέντρα του Φεράρι, ο Δουβίκας με προβολή δεν πρόλαβε να απειλήσει. Ενώ 2 λεπτά αργότερα το σούτ του Μαρτίνες έδιωξε ο Νάγκη. Στο 21 ο Ουάρντα έχει την έμπνευση να πιάσει το γυριστό σούτ που έφυγε έξω από την εστία. Με τον Αιγύπτιο και πάλι πρωταγωνιστή στο 23 να δοκιμάζει το μακρινό σούτ και την ετοιμότητα του Νάγκη. Η ΑΕΛ ήταν αυτή που βρήκε δίχτυα στο 38 μετά από σέντρα του Φιλίπ και ωραία κεφαλιά ψαράκι του Μιλοσάβλεβιτς. Γκολ που δεν μέτρησε όμως, καθώς ο Σέρβος Χαφ υποδείχτηκε offside μέσω VAR. Το 0-0 έμεινε στο φινάλι του ημιχρόνου παρά το έξυπνο μονοκόμματο σούτ από τον Φιλίπ στο 3ο λεπτό των καθυστερήσεων. Ξεκίνημα με γκολ στο δεύτερο μέρος για την ΑΕΛ. Τραγικό λάθος του Γκαραβέλη, εποφελείται ο Πινακάς, ανατρέπεται από τον Μίτογλου, πέναλτι για τους Βυσσινή και δεύτερη κίτρινη αποβολή για τον αμυντικό του Βόλου στο 51 από τον διαιτητή Σιδηρόπουλο προς ανακούφιση και του Πλατέλα. Εύστοχος από την άσπρη βούλα ο Δημήτρης Πινακάς σημειώνει το 0-1. Δεύτερο γκολ για τον σκόρερ στο πρωτάθλημα μετά το τέρμα με τον Παναθηναϊκό. Πρώτο γκολ εκτός έδρας φέτος για τους φιλοξενούμενους που δεν είχαν βρει δίχτυα συνολικά στα 9 τελευταία παιχνίδια εκτός Λάρισσας. Πέτυχα τον γκολ, δεν είναι αυτό το σημαντικό όμως. Ήρθαμε σήμερα να πάρουμε τους 3 βαθμούς. Δυστυχώς προς το τέλος δεχτήκαμε τον γκολ. Πιστεύω μπορούσαμε να πάρουμε την νίκη σήμερα, δεν τα καταφέραμε. Και συνεχίζουμε σκληρή δουλειά για να πάρουμε τους βαθμούς στα επόμενα μάτια για να ανέβουμε και ψυχολογικά και βαθμολογικά. Οι γηπεδούχοι με παίκτη λιγότερο προσπάθησαν να αντιδράσουν και στο 61 απογύρισμα του Φεράρι ο Ντεντάκης πάτησε περιοχή και σούταρη στην κίνηση με τον Άγκη να του λέει όχι. Στο 65 ο Ούγγρος γκολκίπερ ήταν και πάλι στη σωστή θέση στην κεφαλιά του Σάντσες. Η επιμονή του Βόλου παρά το αριθμητικό μειονέκτημα δικαιώθηκε στο 83. Γέμισμα Φεράρι, κεφαλιά πάσα Ουάρντα και ο Δουβίκας με ωραία κίνηση και πλασέ ισοφαρίζει στο τελικό 1-1. Τέταρτο γκολ στο πρωτάθλημα για τον Τάσο Δουβίκα, τον 21 ετών ταλαντούχο επιθετικό και πρώτο σκόρερ του Βόλου. At least we could score again and took a draw. It's important, of course, we want to win, but okay, when you cannot win, it's important to don't lose. Θεωρώ ότι είναι δίκαιο το αποτέλεσμα και ο αντίπαλος έπαιζε με 10 παίχτες, αλλά πραγματικά είναι ανεξήγητο όταν είσαι μπροστά στο σκορ, όταν ο αντίπαλος μένει με 10 και έχεις όλα τα αβαντάζ πέρσου, να μην προσπαθήσεις να έχεις την ηρεμία, την ψυχραιμία, να κυκλοφορήσεις, να κάνεις αρκετά πράγματα που έχουμε δουλέψει κιόλας όταν ο αντίπαλος παίζει με 10 παίχτες. Οι γηπεδούχοι ολοκλήρωσαν με 9 παίκτες το μάτς, καθώς ο Ριένστρα αποβλήθηκε με απευθείας κόκκινη κάρτα στο 85 για σκληρό μαρκάρισμα στον Σεσέροβιτς. Απόφαση που δεν άλλαξε ο διεθνής ρέφερι μετά και την εξέταση του VAR. Big mistake in the 2 minutes also is another game. Σίγουρα πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι γιατί μπορεί να πήραμε ένα πόντο, αλλά έχουμε αυτή τη στιγμή 12 πόντους στο πρωτάθλημα.
και είναι δύσκολο γιατί βρεθήκαμε πίσω στο σκόρ, ισοφορήσαμε με ένα παίκτη λιγότερο και συνέχεια ήμασταν και με 2 παίκτες λιγότερο στην εξέλιξη του παιχνιδιού. Στους 12 βαθμούς ο Βόλος συνεχίζει στους πάνω ορόφους, μόλις 2 πόντους έχει η ΑΕΛ, χωρίς νίκη ακόμη στη Super League και ειδικά εκτός έδρας εδώ και 1 χρόνο. Μάλιστα. Για πάμε και στις φάσεις. Προφανώς θα κοιτάξουμε και τις 2 αποβολές. Έχουμε φάσεις για αυτόν τον αγώνα. Διαιτής ο Σιδηρόπουλος στο Βάρο Κοτσάνης. Να δούμε εδώ μια επίθεση της ομάδος του Βόλου. Εδώ ο παίκτης του Βόλου βρίσκεται στο έδαφος, εντός περιοχής της Λάρισσας, όμως δεν υπάρχει καμία παράβαση και σωστά συνεχίστηκε το παιχνίδι από τον Σιδηρόπουλο. Γιατί βλέπετε, βάζει το πόδι ο παίκτης της Λάρισσας ενδιάμεσα από το πόδι του ποδοσφαιριστή του Βόλου, αλλά διώνουν την μπάλα. Συνέχεια στο παιχνίδι, εδώ ένα πέσιμο στην αντίθετη πλευρά. Αν υπάρχει παράβαση, θα δούμε ότι ο παίκτης του Βόλου έχει πατήσει πρώτος το πόδι στο έδαφος και όπως πάει να περάσει ο παίκτης της Λάρισσας, βρίσκει το πόδι και πέφτει κάτω και εδώ σωστά ο Σιδηρόπουλος συνέχισε το παιχνίδι. Εδώ όμως ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ. Αυτό είναι που έχουμε πει ότι το VAR μετράει πολύ. Καταρχάς ο παίκτης αυτός δεν είναι σε θέση offside. Εδώ όμως ο παίκτης της Λάρισσας με το VAR που έγινε χρήση αποδεικνύεται ότι εξέχει λίγο το πόδι του και ακυρώθηκε αυτό το ωραίο γκολ. Εδώ να δούμε μία περίπτωση η οποία ένα λάθος του τερματοφύλακα του Βόλου, ο Μίτογλου πηγαίνει με φόρα, ανατρέπει τον ποδοσφαιριστή της Λάρισσας. Ο Πλατέλας νομίζει ότι ο Σιδηρόπουλος βγάζει την κίτρινη κάρτα για να τη δώσει για θέατρο στο συμπαίκτη του που έπαιζε και θα δείτε ότι στη συνέχεια καταλαβαίνει, τον προσκυνάει για τον πέναλτι το οποίο έδωσε υπέρ της ομάδος του. Λοιπόν, ο Μίτογλου εδώ να ξέρετε είναι αδερφός του Μίτογλου που παίζει μπάσκετ στο Παναθηναϊκό. Λοιπόν, συνεχίζεται το παιχνίδι και εδώ μια κόκκινη κάρτα που δείχνει απευθείας ο Σιδηρόπουλος στον παίκτη του Βόλου. Θα δούμε όμως, παρόλο που έκανε χρήση VAR, ο παίκτης του Βόλου γλιστράει, δεν έχει καμιά πρόθεση να χτυπήσει τον αντίπαλό του, ούτε τον βρίσκει σε σημείο τέτοιο για να δοθεί η κόκκινη κάρτα. Λοιπόν, εδώ ένα πέναλτι το οποίο ζητάει η ομάδα της Λάρισσας. Θα δούμε όμως ότι παρόλο που εδώ ο παίκτης νομίζουμε ότι είναι offside, αλλά η μπάλα γίνεται κάτοχος από κακό παίξιμο και στη συνέχεια εδώ βλέπουμε τον παίκτη του Βόλου ότι παίρνει την μπάλα και παράβαση δεν υπάρχει. Αυτές ήταν οι φάσεις από τον αγώνα αυτό.